Είναι από τις ελάχιστες περιπτώσεις, σίγουρα η μοναδική των τελευταίων ετών στην Ήπειρο, όπου ένα τροχαίο δυστύχημα που έχει ως αποτέλεσμα το θάνατο ενός ζώου προκαλεί χαρά και ικανοποίηση σε όλους όσοι ασχολούνται με την προστασία του οικοσυστήματος. Ο λόγος για το τροχαίο δυστύχημα που σημειώθηκε τα ξημερώματα στην περιοχή της Δραμπάντοβα, στο οποίο σκοτώθηκε μια βίδρα. Πρόκειται για ένα σπάνιο είδος το οποίο ενδυμούσε στην Παμβότιδα τις προηγούμενες δεκαετίες και αποτελούσε θηρεύσιμο είδος για το δέρμα του. Η τελευταία εμφάνισή του όμως καταγράφεται πριν πολλά χρόνια. Το άτυχο ζώο βρέθηκε τυχαία το πρωί στην επαρχιακή οδό Αμφιθέας Λογκάδων από τον φύλακα του φορέα διαχείρισης της λίμνης και η είδηση προκάλεσε το αίσθημα της χαρμολύπης, αφού έστω και μέσα από το θάνατό του πιστοποιείται η βελτίωση της ποιότητας των νερών της λίμνης. Η βίδρα ενδυμεί άλλωστε μόνο όπου υπάρχουν καθαρά νερά και το γεγονός της παρουσίας της στις όχθες της λίμνης δεν μπορεί να θεωρηθεί ως τυχαίο περιστατικό. Όπως σημείωσε ο διευθυντής του φορέα διαχείρισης της λίμνης, Λάζαρος Νάτσης, υπήρχαν μόνο σποραδικές αναφορές για την παρουσία του είδους από κατοίκους, χωρίς ποτέ αυτό να έχει φωτογραφηθεί ή κινηματογραφηθεί. Κάτι εξαιρετικά δύσκολο, αφού αποφεύγει την ανθρώπινη παρουσία. Ο φύλακας του φορέα διαχείρισης της λίμνης βρήκε δυστυχώς σκοτωμένη μία βίδρα στην περιοχή της Δραμπάντοβας περίπου. Έχουμε αναφορές για την ύπαρξη της βίδρας στη λίμνη των Ιωαννίνων, αλλά δεν είχαμε μέχρι τώρα τη δυνατότητα να διαπιστώσουμε, να καταγράψουμε κάποιο άτομο από το είδος λούτρα-λούτρα. Δυστυχώς αυτή τη φορά έχουμε την ευκαιρία να έχουμε μπροστά μας ένα δείγμα, ένα άτομο της βίδρας, το οποίο όμως έχει χτυπηθεί από αυτοκίνητο και έχει σκοτωθεί. Όπως βλέπετε είναι ένα πολύ όμορφο ζώο, είναι ένα αρσενικό, 8.200 κιλά. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι ανάμεσα στα δάχτυλά του έχει μεμβράνη με την οποία βοηθιέται να κολυμπάει. Η ουρά του επίσης το βοηθάει στην κολύμβηση. Είναι ένα υδρόβιο θηλαστικό. Προτιμά να βρίσκεται σε καθαρά νερά. Ίσως γι' αυτό και στην περιοχή αυτή περισσότερο που υπάρχουν οι πηγές να καταγράφεται. Οι παλιότερες αναφορές λένε ότι υπήρχαν αρκετές βίδρες στη λίμνη, μάλιστα κατά το παρελθόν υπήρχαν κυνηγοί οι οποίοι τις πιάνανε και χρησιμοποιούσαν το δέρμα τους. Σήμερα είναι πολύ λίγα τα άτομα. Είναι ευτυχές ότι διαπιστώνουμε την ύπαρξή του ακόμα και σήμερα στη λίμνη Ιωαννίνων, μια και είναι και ένας δείκτης ποιότητας των νερών, καθαρότητας. Αλλά σίγουρα είναι πάρα πολύ λίγα τα άτομα που έχουν απομείνει στη λίμνη. Ο φύλακας του φορέα διαχείρισης Σωτήρης Σίμος, που βρήκε το άτυχο ζώο, απίφθινε έκκληση σε όσους κινούνται στην ευρύτερη παραλίμνια περιοχή να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί στην οδήγηση για να μην υπάρξουν και άλλα θύματα. Στη λίμνη έχω ξαναδεί παλιότερα, αλλά για πάρα πολύ καιρό είναι η πρώτη φορά που βλέπω τώρα, έστω και έτσι νεκρό. Είναι πολύ μεγάλο ζώο, είναι αρσενικό, είναι από τα μεγαλύτερα του είδους, είναι πολύ ωραίο ζώο και είναι κρίμα. Ειλικρινά κρίμα που χτυπήθηκε έτσι και... Είναι καλό πάντως που υπάρχουν στη λίμνη μας, που θα πει ότι υπάρχει και θηλυκό, υπάρχει και οικογένεια όταν είναι αρσενικό μαζί. Και αυτό είναι πολύ καλό. Είναι θετικό στοιχείο για τη λίμνη μας, θεωρώ εγώ. Βρίσκεσαι κάθε μέρα μέσα και έξω από τη λίμνη. Υπήρχαν αναφορές έτσι από τους κατοίκους των ψαράδες ή από τους ψαράδες ότι όχι, ότι μάλλον υπάρχει αλλά δεν την έχουν δει. Όχι πολλές. Υπήρχαν κάποιες αναφορές κατά καιρούς που έλεγαν ότι ξέρεις, μπορεί να είδα μια βίδρα, μου φάνηκε ότι είδα μια βίδρα, αλλά να τη βρουν έτσι καλά βίδρα, όχι, εδώ και πάρα πολύ καιρό. Βέβαια είναι ζώο το οποίο κινείται κυρίως τη νύχτα. Γενικά αποφεύγει τους ανθρώπους, αποφεύγει την... και φυλάγεται πάρα πολύ. Είναι και λίγο δύσκολο να τη δεις. Όχι, αναφορές ότι είδαν έτσι καλό βίδρα, όχι δεν είχα.